Ζαχαρία Ζούπης, διευθυντής ερευνών της Opinion Poll. Καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι. Μας έμειναν Παρασκευή σήμερα, μέχρι την άλλη Παρασκευή είναι η προεκλογική εκστρατεία. Ναι, τελειώνει. Μέχρι την άλλη Παρασκευή. Μέχρι την άλλη Παρασκευή, δηλαδή 8 και σήμερα. Και τέλος η προεκλογική περίοδος. Γύρισε η κλεψίδρα. Θα έχουμε, υποθέτω, ένα γύρο ακόμα, τον τελευταίο γύρο των δημοσκοπήσεων μέσα στη εβδομάδα, υποθέτω, ε. Ναι. Αυτές που θα δούμε τουλάχιστον. Γιατί ξέρω θα κάνετε και άλλες που δεν θα μπορούν να δημοσιοποιηθούν. Αλλά αυτές που θα δούμε είναι ένας γύρος ακόμα. Ένας γύρος από όλες τις εταιρείες ακόμα που έχουν συνεργασία με κανάλια κτλ. Ναι. Τώρα να σας ρωτήσω κάτι. Από τις δύο τελευταίες δημοσκοπήσεις που είδαμε, της μέτρων ανάλυσης προχτές και της προράτα εχτές, αυτό που είδα δύο διαφοροποιήσεις. Στη ΜΕΝ μέτρο ανάλυσης είδα χαμηλότερο το ποσοστό της Νέας Δημοκρατίας, ενώ στην προράτα εχθές είδα μια ανατροπή στη δεύτερη θέση. Είχε το ΠΑΣΟΚ δεύτερο, το ΣΥΡΙΖΑ τρίτο. Ναι. Μπορώ να σας απαντήσω με βάση... υπήρχε και μια τρίτη, τη GPO χθες. Απλώς στην GPO δεν την ανέφερα, όχι για άλλο λόγο, αλλά δεν ήταν ανατροπή σε αυτά που ξέραμε. Γι' αυτό δεν την ανέφερα. Κοιτάξτε. Εγώ έτσι κι αλλιώς θα απαντήσω με βάση τα ευρήματα τα δικά μας. Γι' αυτό ρωτάω, με βάση τα ευρήματα να απαντήσετε. Και... Τα δικά μας ευρήματα για τη Νέα Δημοκρατία έδειχναν μια μικρή κάμψη της τάξης του 0,2-0,3% την προηγούμενη εβδομάδα. Αλλά νομίζω σε έρευνα που υλοποιούμε τώρα ότι σαν να επανέρχεται. Δηλαδή ισχύει το ίδιο, δεν έχουμε δηλαδή, τουλάχιστον εμείς δεν βλέπουμε... Ναι, επανέρχεται πάλι στο 33% δηλαδή, πέριξ εκεί. Την είχαμε βρει στη τελευταία δημοσιευμένη 33,3, πάνω κάτω εκεί. Ναι. Δεν φαίνεται δηλαδή να χαλάει το βασικό συμπέρασμα, ότι για τη Νέα Δημοκρατία είναι πολύ εφικτό είναι εφικτό τέλος πάντων να πιάσει τον εκλογικό της στόχο και ίσως να πάρει και κάτι παραπάνω, ίσως. Βέβαια, φροντίζω να λέω ότι όταν δίνουμε εύρος τιμών προς όλα τα κομματικά επιτελεία και προς όλους τους πολίτες ανεξαρτήτως προτίμησης, ξέρετε, ο καθένας ανάλογα με το κόμμα του παίρνει το προς τα πάνω περιθώριο του εύρους. Αυτό το 33 είναι από 31 έως 35 περίπου ή και 35,5. Επίσης, η δεύτερη διαφοροποίηση που αναφερθήκατε, αυτό που εμείς διαπιστώνουμε είναι το εξής, ότι ο ΣΥΡΙΖΑ και θα έλεγα ο Κασελάκης, ας μου επιτραπεί, ή ο ΣΥΡΙΖΑ του Κασελάκη, πώς να το βαφτίσω. Ναι. Γιατί αν... Ή ο νέος ΣΥΡΙΖΑ, κύριε Ζούπη, ο νέος ΣΥΡΙΖΑ. Εάν δείτε την εκλογική βάση, την αξονική τομογραφία ιδεολογικοπολιτικά, θα νομίζετε ότι είναι άλλο κόμμα. Άλλος. Λοιπόν, μου λέγει ένας συνάδελφός σας ότι περίπου η μισή εκλογική βάση είναι διαφορετική από τη βάση που παραδοσιακά έχει ο ΣΥΡΙΖΑ επί Τσίπρα. Να το πω αλλιώς. Εάν εμφανίζαμε σε μία πίτα, δεν θυμάμαι τα επιμέρους, σας πω αθρηστικά. Βρίσκαμε ότι το 28% αυτών που θα δηλώνουν ότι θα ψηφίσουν δηλώνουν δεξιοί και κεντροδεξιοί, το 20% κέντρο, το 29% κεντροαριστερή και αριστερή και ένα περίπου 20% που είναι πολίτες που λένε δεν έχουν νόημα αυτές οι διαχωριστικές γραμμές. Τώρα, για να επανέλθουμε στο ερώτημα, αυτό που βλέπουμε εμείς είναι ότι συνεχίζεται ένα γκέλ του ΣΥΡΙΖΑ, τέλος πάντων, του κ. Κασελάκη. Νομίζω ότι είναι λίγο πάνω, λίγο κάτω από το 16 πια. Στη τελευταία μέτρησή μας το είχαμε 15,5. Δηλαδή έχει παραπέρα αύξηση και αξιοσημείωτη. Στο ΠΑΣΟΚ αντίστοιχα... Μισό λεπτό, πριν πάμε στο ΠΑΣΟΚ. Το εύρος Κασελάκη προς τα πάνω μέχρι που είναι? Εάν πούμε ότι η κεντρική τιμή είναι περίπου 16, αυτό σημαίνει από 14 έως 18. 14-18. Εάν συνεχιστεί αυτή η τάση έστω και λίγο προς τα πάνω, θα ξεπεράσει το 18. Μάλιστα. Έχει μια πολύ δυναμική πορεία. Στο ΠΑΣΟΚ. Πάμε στο ΠΑΣΟΚ τώρα, ναι. Στο ΠΑΣΟΚ, προσέξτε, βλέπουμε
μια στασιμότητα και η όποια άνοδος είναι πολύ μικρή, της τάξης του 0,1 έως 0,3. Πέριξ του 12 είμαστε εκεί, στο Πασόκ. Στο 12 με 12,5. 12 με 12,5. Άρα, από ό,τι καταλαβαίνετε, υπάρχει μια διαφορά αξιοσημείωτη. 3,5 που πάει να ανοίξει προς 4 μονάδες, ίσως και παραπάνω. Άρα, εμείς βρίσκουμε να ανοίγει η ψαλίδα. Και όχι να κλείνει ή να περνάει το Πασόκ. Άρα, εσείς δεν βλέπετε ντέρμπι για τη δεύτερη θέση. Κοίταξε, αυτή τη στιγμή δεν φαίνεται και φροντίζω να λέω ότι στα αποτελέσματα που βλέπουμε στην εκτίμηση ψήφου πρέπει να μετράμε τις τάσεις, γιατί πια δεν έχουμε κάνει μία έρευνα, έχουμε κάνει δεκάδες. Τι εννοώ? Εγώ είμαι έτοιμος να δεχτώ ότι δεν έχει κλειδώσει τίποτα, αποφεύγω άλλωστε τέτοιες φράσεις. Όμως, ταυτόχρονα με τις 3,5-4 μονάδες διαφορά βλέπω ότι ο ΣΥΡΙΖΑ έχει μία δυναμική πορεία προς τα πάνω. Εμείς το βρίσκαμε το ΣΥΡΙΖΑ τέλος Φεβρουαρίου 11,9 και τώρα το βρίσκουμε κοντά στο 16. Αντίθετα το ΠΑΣΟΚ, αφού έχασε κάποιες μονάδες, το βλέπουμε εκεί στο 12 έως 12,5 τέλος πάντων, ας πούμε, σε αυτή τη ζώνη, σαν να μην μπορεί να ξεπεράσει αυτό το φράγμα. Θα δούμε τώρα πώς θα εξελιχθεί, γιατί υπάρχει, και το λέω για όλα τα κόμματα, το λένε για το κύριο, για το ΣΥΡΙΖΑ τέλος πάντων, εγώ θα έλεγα για όλα τα κόμματα, κάτι που πιθανά να μας δυσκολέψει και να θολώσει λίγο την εικόνα είναι η πολύ μεγάλη αποχή που περιμένουμε. Να τελειώσουμε, θα το βάλω μετά, θα ερχόμαι μετά σε αυτό, αλλά θέλω να μου πείτε και η μάχη για την τέταρτη θέση δεν έχει κρυθεί νομίζω μεταξύ ΚΚΕ και Ελληνικής Λύσης. Κοιτάξτε, εκεί προηγείται σταθερά η Ελληνική Λύση. Η διαφορά βέβαια είναι στη μία, μία μισή, ναι. Εκεί παίζει. Άρα όντως κυριολεκτικά εκεί είναι στα όρια του στατιστικού. Εκεί έχουμε, θα πρέπει να περιμένουμε να δούμε. Και τώρα, από εκεί και κάτω, γιατί αν κάνουμε μία κατανομή, σύμφωνα με τα στοιχεία των δημοσκοπήσεων, οι έδρες που περσεύουν για τα λεγόμενα μικρά κόμματα, νομίζω είναι μόνο δύο. Έτσι είναι. Ναι. Με τα ποσοστά που αναφέρουμε. Με τα ποσοστά που, ναι. Δηλαδή 8 είναι η Νέα Δημοκρατία, 4 ο ΣΥΡΙΖΑ 12, 3 το ΠΑΣΟΚ 15 και από 2 ΚΚΕ και Ελληνική Λύση 19. Και μένουν μέχρι το 21 δύο έδρες για 5 κόμματα. Για 5 νομίζω. Είναι, ναι, αν υπολογίσουμε και το μέρα 25 που είναι κάπως πιο δύσκολα τα πράγματα, ναι. Εκεί. Γιατί το 3 το βλέπουμε στο ανώτερο όριο τουλάχιστον στις μετρήσεις μας. Μιλάμε για 5 ή 6 κόμματα. 5-6 κόμματα για δύο έδρες. Θεωρητικά μιλώντας πάντα και με βάση τα στοιχεία των δημοσκοπήσεων, το διευκρινίζω και πάλι. Μπράβο. Βέβαια, σε αυτή την περίπτωση, αν η εικόνα ήταν όπως αυτή που βλέπουμε τώρα, αυτά που φαίνεται να περνάνε κάπως καθαρά και να παίρνουν όχι ακριβώς το μέτρο, αλλά στη δεύτερη μοιρασιά, επειδή θα έχουν μεγαλύτερο υπόλοιπο, σαν υπόλοιπο να την παίρνει η πλεύση ελευθερίας και η νίκη. Πλεύση ελευθερίας και η νίκη, μάλιστα. Τώρα, σε περίπτωση που δούμε ακόμα και οριακές αλλαγές και μπει και ένα άλλο κόμμα και πάρει 3,2 που λέει ο λόγος ή πολύ περισσότερο κι άλλο, θα μπερδευτεί, γιατί αφαιρείται όλο το κομμάτι που δεν έχει 3%, τροποποιεί το οριακά το μέτρο, γιατί θα πρέπει και πιθανά και το τρίτο κόμμα. Γιατί αυτό που είπατε πριν, αυτή η κατανομή γίνεται και τα κόμματα τα πρώτα ξεμένουν από υπόλοιπα. Άρα εκεί μπορεί να παιχτεί κάποιο παιχνίδι. Μπορεί να παιχτεί κάποια, ναι. Κομμάτων σήμερα που βλέπουμε ότι έχουν αρκετά πάνω από 3, ας πούμε, ή ενός ή δύο κόμματα που έχουν λίγο κάτω από 3. Τροποποιείται το μέτρο κατά κάποιο τρόπο. Μάλιστα. Πάμε τώρα στο σκέλος που βάλατε κι εσείς. Την αποχή, οι εκτιμήσεις που υπάρχουν, θέλω να ακούσω και τη δική σας εκτίμηση, είναι ότι μπορεί να είναι χαμηλότερη συμμετοχή όλων των εποχών και μιλάνε για μια συμμετοχή, κύριε Ζούπη, από 40-45%. Μακάρι να ήταν 40%. Συμμετοχή. Συμμετοχή. Είμαι και πιστέψτε με, το έχω μελετήσει πολύ και όσο το μελετάω γίνομαι όλο και πιο απεσιόδοξος. Κοίταξε, ας θυμηθούμε, στις εθνικές εκλογές του Ιουνίου η συμμετοχή ήταν 54, άρα η αποχή 46. Στις δημοτικές, που έχει αξία να το λέμε, γιατί στις δημοτικές κατεβαίνουν στους δρόμους δεκάδες χιλιάδες υποψήφοι
που κινητοποιούν τον κόσμο τους αναδήμο, έτσι δεν είναι, για να πάρουν ακριβώς, το ακριβώς. Στο πρώτο γύρο. Είναι τεράστια η δύναμη. Εκεί η συμμετοχή ήταν 52%, άρα η αποχή 48% ήδη. Τώρα υπάρχουν μια σειρά παράγοντες που επιδρούν κατά τη γνώμη μου αρνητικά. Δηλαδή, για παράδειγμα, δεν ταυτίζεται, δεν υπάρχει μια δεύτερη μάχη που θα δίνει ίσως και ένα κίνητρο παραπάνω. Ας πούμε αν ήταν μαζί ευρωεκλογές και δημοτικές, ναι, και αυτοδιοικητικές. Όπως ήταν το 19. Το 19 ήταν έτσι, ναι. Όπως ήταν και είχε φτάσει συμμετοχή 58%. Κατά τη γνώμη μου περισσότερο έφτασε εκεί λόγω και των δημοτικών, της συνύπαρξης τέλος πάντων. Δεύτερο, δεν έχει περάσει, κοιτάξτε, δεν έχει περάσει πολλών τα κόμματα, αλλά στην κοινωνία δεν φαίνεται να έχει πείσει πλειοψηφία, ας πούμε πολύ μεγάλο κομμάτι της κοινωνίας τουλάχιστον, ότι υπάρχει κάποιο φοβερό διακύβευμα, γιατί σου λέει λίγο πάνω λίγο κάτω έχει κριθεί η πρωτιά, ο Μητσοτάκης θα κερδίσει, να το πω απλά, και άλλα 3 χρόνια θα κυβερνάει κιόλας. Και επίσης υπάρχει και το άλλο ότι δεν πέφτει η κυβέρνηση, δεν ψηφίζουμε για κυβέρνηση. Οπότε υπάρχει μια... Δεν ψηφίζουμε για διακυβέρνηση. Ναι. Ακόμα και τμήματα που είχαν ψηφίσει Νέα Δημοκρατία, που πιθανά να θέλανε να βρουν ένα κόμμα να το ψηφίσουν. Θα προτιμήσουν, λέτε, να στείλουν τη δυσαρέσκειά τους με την αποχή. Την όποια δυσαρέσκειά τους. Ναι, δεν καλύπτονται. Ναι. Και βλέπετε τώρα ότι έχουν κάνει μια εναγώνια προσπάθεια τα κόμματα να πολλώσουν. Που όμως ο δημόσιος διάλογος και η αντιπαράθεση όπως διεξάγεται, έχω την αίσθηση ότι περισσότερο συχνά απογοητεύει και απομακρύνει παρά δίνει ενδιαφέρον και παροτρύνει για συμμετοχή. Εγώ νομίζω ότι μια προσέγγιση καλή είναι εκεί γύρω στο 55, ελπίζω μην ανέβει κιόλας. Αλλά και 55 για συμμετοχή λέτε? Όχι, 55 για αποχή. 55 για αποχή. Και μάλιστα προσωπικά λέω μην δούμε και παραπάνω. Θα έλεγα ότι τελευταία εβδομάδα καλό θα είναι τα μίντια, οι δημοσιογράφοι, τα κόμματα με κάποιο τρόπο μέσα στο γενικό χαμό να περνάνε και αυτό το μήνυμα, γιατί είναι ένα σοβαρό θέμα δημοκρατίας. Τώρα αυτό, εάν η αποχή ξεπεράσει κάποιο όριο σε αυτά που λέμε, γιατί όλα τα συνυπολογίζουμε. Καταλαβαίνετε όμως ότι άμα ξεφύγει και πολλή αποχή, πολλά μεγέθη, ποσοστά... Αυτό πήγα να πω. Αν η αποχή είναι σε αυτά τα επίπεδα, κύριε Ζούπη, δεν ξέρω κατά πόσο όλες αυτές οι δημοσκοπήσεις που έχουν γίνει θα πέσουν μέσα. Κοίταξτε, εκεί είναι, εάν πηγαίνει για τέτοια αποχή, σαν να είσαι σε ένα δωμάτιο και εκεί που αρχίζεις και βλέπεις φως και καθαρά εικόνα, σαν να συσκοτίζεται λίγο. Προφανώς, ανάλογα με τις πηγές από που κύρια θα προέρθει η αποχή, γιατί υπάρχει ένα σενάριο απλό. Αν είναι αναλογικά ή περίπου ανακόμα η αποχή, θα είναι αναλογικές οι ζημίες που θα κερδίσουν αυτοί που ήδη είναι πιο ισχυροί, για παράδειγμα. Δεύτερο, αν είναι μεγάλη αποχή, θα κερδίσουν αυτοί που έχουν ή σοβαρές συσπυρώσεις, ή σοβαρούς κομματικούς μηχανισμούς που μπορούν ένα κόσμο έτσι κι αλλιώς να τον κινητοποιήσουν και τη μέρα των εκλογών. Εάν δεν είναι όμως αναλογική, μπορεί να δούμε, δηλαδή λέω τώρα, για να μην παρεξηγηθώ, μη θίξω κόμμα αντιπολίτευσης, σας πιάσω την κυβέρνηση. Εάν ας πούμε από την αποχή το μεγάλο κομμάτι είναι από τη Νέα Δημοκρατία, προφανώς θα πληγεί η Νέα Δημοκρατία, δεν είναι περισσότερο αναλογική. Αλλά αυτό δεν πάντα το ξέρουμε από πριν βέβαια. Όχι, όχι, όχι. Απλώς υπάρχει όμως μια γενική παραδοχή ότι η αποχή συνήθως ευνοεί το πρώτο κόμμα. Όχι, ναι, είχε κυριαρχήσει, δεν ήταν πάντα σωστή, γιατί η αποχή παλιά ήταν πιο αναλογική, άρα ευνοούσε πράγματα. Ναι. Δεν είναι όμως ο κανόνα. Α, γι' αυτό βάζετε αυτή τη διάσταση πόσο αναλογική είναι, πόσο αναλογική θα είναι, για να είμαι ακριβής. Άμα ήταν αναλογικά θα ευνοόταν το πρώτο κόμμα, ας πούμε. Γιατί θα μειωνόταν αυτό, άρα θα ανέβαινε και το ποσοστό. Και επίσης νομίζω ότι με την μεγαλύτερη αποχή δεν ευνοείται σίγουρα ή δεν ευνοούνται σίγουρα τα κόμματα που έχουν χαμηλή συσπήρωση. Ναι, ναι. Ειδικά πιθανά νέα κόμματα που τώρα φτιάχνουν τη μαγιά τους, το πυρήνα τους. Το λέω γιατί και ο ΣΥΡΙΖΑ έχει σχετικά χαμηλή συσπήρωση ακόμη
Και βέβαια υπάρχει και με το ΣΥΡΙΖΑ το θέμα ότι έχει κάνει τη στροφή ο Κασελάκης προς άλλα κοινά, προς άλλο κόσμο. Τι θα γίνει, θα πάνε την άλλη Κυριακή να ψηφίσουνε? Υπάρχει και αυτό το θέμα. Είναι πολλά τα ερωτήματα. Για παράδειγμα, είχαμε πάλι μία βεβαιότητα σε όλες τις εκλογές και ήταν βάσιμη. Ότι οι συνήθεις ύποπτοι που μπορεί να λείπανε από τις κάλπες ήταν οι μέχρι 25, μέχρι 29 ετών, έτσι δεν είναι? Ναι. Ισχύει ως ένα βαθμό αυτό. Υπάρχει όμως πολύ μικρό ενδιαφέρον, και το οποίο είναι η βάση, αν θέλετε, που προειδεάζει ή μας υποψιάζει για αποχή και που απαντάνε ότι μπορεί να απέχω σε έρευνες που κάνουμε, που είναι οι πιο παραγωγικές ηλικίες. Οι σαραντάριδες. Οι σαραντάριδες, και μέχρι 50. Και λέω η παραγωγική αυτή η ηλικία, λέω σαραντάριδες, πιάνοντας και αυτό που λέτε, όπου εκεί υπάρχει βέβαια και μεγαλύτερη απογοήτευση για αυτά που συμβαίνουν. Και είναι λογικό, γιατί προσέξτε, κακά τα ψέματα, όπως είναι τώρα η ελληνική οικογένεια, μέχρι 25, 28, 29, πολλοί με δουλειά ή χωρίς, άλλα παιδιά σπουδάζουν, μπορεί να μένουν με τους γονείς τους, έτσι δεν είναι? Από 30 και πάνω, άλλο θέλει να παντρευτεί, θέλει να δει, θα κάνει με τη δουλειά του, ψάχνει για σπίτι, κοιτάει τη μισθό. Ακριβώς. Εκεί αυτά τα στρώματα, αυτές οι ηλικιακές κατηγορίες αισθάνονται πιο άσχημα αυτή την περίοδο. Και από εκεί μπορεί να. Το έφερα σαν παράδειγμα, ότι δεν είναι εύκολο να εντοπιστεί μονοσήμαντα η αποχή. Μάλιστα. Και πρέπει τη μελετάμε, αλλά να είμαστε καθαροί, δεν είναι ένας παράγοντας που να πούμε 1, 2, 3. Κλείνοντας, σας παρακαλώ τώρα, επειδή έχουμε δει περίπου τώρα, έχει μείνει μια εβδομάδα, νομίζω το βασικό μέρος της προεκλογικής εκστρατείας και της στρατηγικής των κομμάτων την έχουμε δει όλοι. Τι σας έχει μείνει, τι έχετε δει διαφοροποίηση σε σχέση με άλλες προεκλογικές περιόδους, έχετε δει κάτι που σας έμεινε, που σας κέντρισε το ενδιαφέρον? Κοίταξε, οπωσδήποτε αυτή η εκλογική μάχη, κατά τη γνώμη μου, είχε ουσιαστικά, περνώντας, δύο πρωταγωνιστές, αν το καλοσκεφτούμε. Ο ένας αντικειμενικά ήταν ο Πρωθυπουργός, ο οποίος δίνει μία μάχη, βάζοντας το θέμα της σταθερότητας, και μάλιστα είναι ένας πολιτικός ο οποίος έχει πολύ υψηλή δημοφιλία μετά από τόσα χρόνια και φοβερή πρωτιά με τεράστια διαφορά στην καταλληλότητα για Πρωθυπουργός. Ο άλλος είναι ο κύριος Κασελάκης. Δηλαδή, σαν να γίνεται μία μάχη, εγώ το Φεβρουάριο, αν συζητούσαμε, δεν το πίστευα. Δηλαδή, τότε νομίζω μιλάγαμε μαζί και έλεγα το ερώτημα είναι πού προς τα κάτω θα πάει ο ΣΥΡΙΖΑ. Το λέγατε. Μου είχατε πει σε μία συζήτηση, μήπως πάει και σε μονοψήφιο. Στις αρχές Φεβρουαρίου, λέω τώρα. Μα για να δίνουμε 11,9 στην εκτίμηση, πρακτικά μονοψήφια βρίσκαμε στην πρόθεση. Λοιπόν, στην απλή. Λοιπόν, ήταν ένα ερώτημα. Μετά το συνέδριο, ακολουθεί μία πορεία η οποία είναι, λέμε, και αυτές τις ώρες που μιλάμε, εγώ βλέπω από τις μετρήσεις, δεν μιλάμε για διέστηση, ότι εισπράττει κάθε μέρα κάτι ανεβαίνει. Το έχει γυρίσει πάντως αυτό που περιγράφατε τότε σε σχέση με το τώρα, το έχει γυρίσει ο κ. Κασελάκης. Να το πούμε αυτό έτσι, γιατί έτσι είναι. Υπάρχει ένα μεγαλύτερο ενδιαφέρον, να το πούμε. Ναι, αυτό. Τώρα, ως νέο προϊόν, ως νέο πλασάρισμα επικοινωνιακό, ως κάτι καινούριο πολιτικά, πάντως έχει τραβήξει ο μεν Πρωθυπουργός για άλλους λόγους και ο κύριος Κασελάκης, και αυτό φέρνει σε δύσκολη θέση άλλα κόμματα, τα οποία δεν μπορούν εύκολα... Κυρίως το ΠΑΣΟΚ, βέβαια. Κυρίως το ΠΑΣΟΚ, νομίζω. Και κυρίως το ΠΑΣΟΚ, το οποίο, κατά τη γνώμη μου, με δικά του λάθη, έχασε 2,5-3 μονάδες το πρώτο δίμηνο, τρίμηνο του 24, γιατί θα μπορούσε να μιλάει με άλλους όρους, και έκτοτε δείχνει να μην μπορεί να εισπράξει, ενώ έχει μεγάλη συνοχή. Αλλά δεν μπορεί να εισπράξει ούτε από τα δεξιά ούτε από τα αριστερά. Μάλιστα. Του. Θα δούμε το φίνις του. Θα δούμε το φίνις. Κύριε Ζούπη, ευχαριστώ πάρα πολύ για την συζήτηση και την ανάλυση. Και εγώ. Εκκρεμεί τώρα μία ακόμα την άλλη εβδομάδα που θα κάνουμε την τελική εκτίμηση. Εντάξει, όποτε θέλετε. Να είστε καλά, καλό μεσημέρι. Ευχαριστώ. Καλό μεσημέρι.